Βρίσκεται το 1 στα 6 είδη που ζουν στον πλανήτη, τόσο σε χερσαία όσο και σε θαλάσσια οικοσυστήματα. Το συμπέρασμα στο οποίο φτάσαμε είναι ότι το 16% των ειδών θα αντιμετωπίσουν απειλή οριστικού αφανισμού εάν δεν κάνουμε κάτι για τον έλεγχο των αερίων του θερμοκηπίου. Μάλιστα, οι συγγραφείς της έκθεσης εκτιμούν ότι για κάθε μία μονάδα αύξησης της θερμοκρασίας, η απώλεια ειδών θα επιταχύνεται με γεωμετρική πρόοδο. Σε κάποιες περιοχές, ο κίνδυνος απώλειας ειδών είναι περισσότερο αυξημένος. Στην Νότια Αμερική είναι πιθανόν να χαθεί το 23% των ειδών. Περιοχές όπου υπάρχουν πολλά ενδυμικά είδη τα οποία έχουν μικρή κατανομή θα αντιμετωπίσουν μεγαλύτερο κίνδυνο. Αυτό συμβαίνει στη Νότια Αμερική, στην Αυστραλία και στη Νέα Ζηλανδία. Ο κίνδυνος εξαφάνισης ειδών μειώνεται, αλλά δεν απαλήφεται ακόμη κι αν η θερμοκρασία ανέβει κατά 2 βαθμούς Κελσίου, εξέλιξη που σήμερα θεωρείται βέβαιη. Σε αυτή την περίπτωση θα αφανιστεί οριστικά το 2,8-5,2% των ειδών του πλανήτη. Εκτός από τα απειλούμενα είδη πανίδας που πιθανότατα θα αποδεκατιστούν, ο κίνδυνος της κλιματικής αλλαγής είναι μεγάλος και για την απώλεια φυτικών ειδών, πολλά εκ των οποίων καλλιεργούμενα είδη, κρίσιμα και για τη διατροφική ασφάλεια του πλανήτη.